Και έχω διάθεση και λέω πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε και μετά θυμάμαι τι πρέπει να γίνει τώρα. Και τώρα χιούμορ να φαν κικότες. Είναι το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Το οποίο είναι παραγωγής του φίλου μας του Δημήτρη από το Νέο Φάλαιρο και είναι αφιερωμένο στο προσωπικό που εργάζεται στις αγιορείτικες γραμμές και κάνουν τα πηγενέλα στο Άγιο Όρος, τα τουριστικά τα σκάφη αυτά. Λοιπόν, είναι δύο. Θέλω να τονίσω επίσης. Μου ζητήθηκε. Μου ζητήθηκε να αφιερώσω. Τι να κάνουμε τώρα. Τι αφιερώσεις είναι αυτές? Αυτή μου ζητήθηκε. Λοιπόν, ναι. Και θέλω να πω βεβαίως ότι είναι βασισμένο σε μια δυσιδαιμονία. Τίποτα διαφορετικό, να τα ξέρετε αυτά. Είναι λοιπόν δύο λευκές γάτες, οι οποίες κάθονται σε ένα παγκάκι στην Ουάσιγκτον, σε ένα πάρκο. Στην πόλη την Ουάσιγκτον κτλ. Και εκεί που κάθονται τα ρένοι λευκές γάτες, περνάει από μπροστά τους μια στιγμή ο πρόεδρος των ΗΠΑ, ο Μπαράκ Ομπάμα. Και λέει μια γάτα στην άλλη, πω γουρσουζιά. Εντάξει, είπα, είναι βασισμένο σε μια δυσιδαιμονία, τίποτα παραπάνω. Είναι το top επικαιρότητας.